Κέρκυρα, Θησίο. Τέτοιες διαρροές όπως αυτές ζημιώνουν σημαντικά τους παρόχους νερού και σε εποχές λειψιδρίας όποιος καταναλώνει πολύ νερό θα κληθεί να το πληρώσει. Θα βοηθήσει αυτή η επιδότηση που θα δώσει το κράτος μέχρι ενός σημείου, αλλά από εκεί και πέρα, αν είναι πολύ μεγάλο το ποσοστό απώλειας των εσόδων, παραδείγματος χάρη που δεν εισπράττονται ή οι ζημιές που έχει η κάθε υπηρεσία, ο κάθε πάροχος ανάλογα την περιοχή, τότε πολύ φοβάμαι ότι θα έχουμε αυξήσεις. Αυξήσεις που προβληματίζουν τους καταναλωτές. Όχι, να μην αυξηθεί η τιμή. Κάτι άλλο να βρούμε. Δεν είναι μεγάλο λογαριασμό, αλλά σίγουρα θα επηρεάσει. Δεν είναι το ρεύμα, παραδείγματος χάρη. Η δημοτική επιχείρηση νερού του Δήμου Ευρώτα ανακτά μόλις το 35% του κόστους του νερού που διαθέτει στους καταναλωτές. Το αντίστοιχο ποσοστό εισπραξιμότητας στο Λαγκαδά φτάνει μόλις το 29%. Υπάρχει μια περίπτωση υποδιαχείρισης. Από το 2021, το Γενάρη, δεν υπάρχουν μετρήσεις, δεν υπάρχουν λογαριασμοί. Για να αντιμετωπιστεί η κακοδιαχείριση, το Υπουργείο καλεί τους παρόχους να δημιουργήσουν νέες κλίμακες κατανάλωσης και τιμολόγησης. Τίθεται υποχρέωση κλιμακωτής χρέωσης, δηλαδή ότι μέχρι κάποια κυβικά το νερό πρέπει να είναι πολύ φθηνό για να εξυπηρετεί τις βασικές ανάγκες. Και από εκεί και πέρα πρέπει να αυξάνει η τιμή του έτσι ώστε να αποθαρρύνεται η υπερβολική κατανάλωση. Σήμερα η πολιτική η τιμολογιακή που ακολουθείται από πάρα πολλούς δήμους δυστυχώς είναι μια πολιτική η οποία δεν είναι ορθολογική. Όταν αυτές οι περιοχές εξυπηρετηθούν από την ΕΙΔΑΠ θα προχωρήσουμε στις απαραίτητες αλλαγές. Σύμφωνα με τους ειδικούς, οι κλάδοι που θα επηρεαστούν περισσότερο είναι ο αγροτικός, ο βιομηχανικός και ο ξενοδοχειακός που καταναλώνουν πολύ νερό. Οι πάροχοι με μεγάλες απώλειες νερού επίσης θα πρέπει να αναπροσαρμόσουν την τιμολογιακή τους πολιτική. Για παράδειγμα, η Βέρεια χάνει σχεδόν το 88% και η ΚΟΣ χάνει το 83% του δικτύου της. Να γίνουν φράγματα, να γίνουν αγωγή. Αυτά πρέπει να γίνουν όλα. Τα οποία δεν έχουν γίνει χρόνια τώρα ολόκληρα. Το νέο πλαίσιο θα εφαρμοστεί άμεσα και οι όποιες αυξήσεις δεν θα μπορούν ως γενικό κανόνα να υπερβαίνουν τον πληθωρισμό.